Γράφεις. Ναι, ναι. Πώς θα... Με πάτα. Έλα ρε. Ρε μαλάκα. Βλέπεις. Ναι, πίσω από το ταξί είχες το πρώτο άνοιγμα του αεροδρομίου, το πρώτο. Ρε μαλάκα, στο πρώτο άνοιγμα έχει ένα πρώτο, έχει το δεύτερο, έχει το τρίτο, στο δεύτερο μπροστά έχει το τρίτο, στον τέταρτο και είμαστε στον πέμπτο! Στον πέμπτο είμαστε! Στον πέμπτο είμαστε ρε! Στον πέμπτο είμαστε ρε! Ρε μαλάκα, είμαστε στον πέμπτο ρε μαλάκα, στο πέμπτο άνοιγμα! Στο πέμπτο ρε μαλάκα, είμαστε στον πέμπτο! Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, είμαστε στον πέμπτο ρε μαλάκα! Πού πήγαινε, καραχάλια μας, άλλα δεν πώς δρόμο εσύ. Όχι ρε, είναι πρώτο, δεύτερο οι λιμουζίνες, στον τέταρτο, στον πέμπτο με τον καυγά! Ω, η καρδιά μου. Στον πέμπτο Η με καρδιά τον μου, καυγά. ανακοπή, ανακοπή. Αν σηκώσεις τα χέρια ψηλά θα μας δεις! Στον πέμπτο ρε μαλάκα, στον πέμπτο! Το φαντάστηκα. Στον πέμπτο, Ο ρε μαλάκα, ηλίθιος. στον Το πέμπτο. φαντάστηκε. Άντε, γεια. Έλα εδώ να σε κεράσουμε μια μπύρα να ηρεμήσεις, έλα. Φαντάστηκα ότι μου κάνεις μαλακία όταν άρχισα να σε ψάχνω εδώ στη θέση. Λοιπόν, όλο το ντεπόζιτο, Ποιο ντεπόζιτο. Ποιο ντεπόζιτο. μαλάκα το φαντάστηκα, μαλάκα. Ελάτε πλατεία, κερνάμε μπύρες, ρε. Ελάτε πλατεία, κερνάμε μπύρες, γεια. Άντε, γεια.